Μαθήματα Σουμπουτέο. Το πλάγιο out. Όταν η μπάλα περάσει την πλάγια γραμμή και βγει ολόκληρη εκτός γηπέδου, τότε έχουμε πλάγιο out. Για την εκτέλεση του πλαγίου η μπάλα τοποθετείται στην πλάγια γραμμή εκεί από όπου βγήκε εκτός γηπέδου. Επιλέγουμε εκτελεστή και τον τοποθετούμε πίσω από την μπάλα έξω από την πλάγια γραμμή. Εκτελούμε το πλάγιο προσέχοντας η φιγούρα του εκτελεστή μας να μην περάσει μέσα στο γήπεδο. Πριν την εκτέλεση, ο κάθε παίκτης δικαιούται μια κίνηση τοποθέτησης φιγούρας με φλικάρισμα με πρώτο αυτόν που κέρδισε το πλάγιο. Αν υπάρχουν φιγούρες του αντιπάλου σε πολύ κοντινή απόσταση από την μπάλα, τις μετακινούμε για την εκτέλεση. Στην περίπτωση που η φιγούρα που εκτελεί περάσει τη γραμμή και μπει μέσα στο γήπεδο, έχουμε αλλαγή στην εκτέλεση. Ο κανόνας για να κερδίσουμε ένα πλάγιο out είναι η φιγούρα που φλικάρει, η φιγούρα που παραχωρεί το πλάγιο και η μπάλα να είναι όλα στο ίδιο τεταρτημόριο και η μπάλα να περάσει εκτός σε αυτό το τεταρτημόριο. Αν κάποια φιγούρα ή η μπάλα πατάει οποιαδήποτε γραμμή ή η μπάλα βγει σε άλλο τεταρτημόριο στη συμβολή των γραμμών, τότε το πλάγιο είναι του αντιπάλου. Καλά σας παιχνίδια!